Επιτέλου, και το υπόλοιπο μετροκίνημα που είναι παρόν, γιατί μιλάμε για μια κινητοποίηση σημαδιακή που βρίσκεται το Εθνικό Σύστημα Υγείας σε μια πολύ κρίσιμη καμπή. Σε μια κρίσιμη καμπή, στην οποία τα νοσοκομεία έχουν φτάσει σε μια πληρότητα σχεδόν 100%, ένα σύστημα υγείας που ασθενεί και ταυτόχρονα την ίδια στιγμή έχουν περαιτέρω μείωση του 2021 για τον προπολογισμό για την υγεία, για το Υπουργείο Υγείας κατά 570 εκατομμύρια ευρώ, και με μια νομική αύξηση κατά 70 μόνο εκατομμύρια για τα νοσοκομεία, ποσό που δεν φτάνει ούτε για τον προπολογισμό μόνο του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου του Ρίου, όπως καταλαβαίνετε. Την ίδια στιγμή λοιπόν, με τα 10% των κρουσμάτων που έχει αχαΐα, για να σας δώσουμε και μερικά στοιχεία σχέση με τα Βόρεια Ελλάδα τα περιστατικά, τα κρουσμάτα, έχουν πληρότητα της μονάδας εντατικής θεραπείας 90% και 100% για τα δύο νοσοκομεία. Και μάλιστα με τις επεκτάσεις που έχουν γίνει σε βάρος των υπόλοιπων κλινικών. Μετατρέποντας, γιατί και αυτό είναι σημαντική πτυχή, τα νοσοκομεία σε νοσοκομεία μιας νόσου. Αφήνοντας ξεκρέμαστος χιλιάδες συμπολίτες μας. Χαρακτηριστικά στο πρώτο κύμα της πανδημίας, μόνο στο Ρίο αναβλήθηκαν 10.000 τακτικά ραντεβού. Άρα καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι ο ένας πληθυσμός για ασθενείς που νοσούν από κορονοϊό, οι οποίοι έχουν ελληνική φροντίδα, και ο άλλος πληθυσμός, όλος ο υπόλοιπος, ο οποίος είτε στρέφεται και λίγο έχοντας στην ιδιωτική υγεία και στις μεγάλες καρχαρίες, οι οποίοι την ίδια περίοδο που ακυρώθηκαν όλα τα χειρουργεία στο δημόσιο τομέα, τις άφησαν και αγάπησαν τα κέρδη τους. Ταυτόχρονα διπλασιάστηκε το κονδύλι για αυτούς, αντί να γίνει πραγματική επίταξη, ακόμα έστω και τώρα, έστω και αυτή την ίστατη στιγμή, να γίνει πραγματική επίταξη, αυξάνεται το κονδύλι και μάλιστα προσωπικό από το δημόσιο τομέα. Εμείς από το μέρος και του Γενικού Συμβούλου της ΕΙΝΑ απευθύνουμε έκκληση και στο Υπουργείο Υγείας και στην ΥΠΕΡ, έστω και αυτή τη στιγμή για βασικές προβλήψεις όλων των προσωπικών, μιας και οι προβλήψεις αυτές δεν καλύπτουν ούτε τα παρτιωμένα οργανογράμματα προπανδημίας. Καταλαβαίνετε λοιπόν όταν η κυβέρνηση επικαλείται τα υπόλοιπα σχήματα υγείας των ανεπτυγμένων εισαγωγικά χωρών, λέγοντας ότι έχουμε ήδη αυξήσει τις μέρες κατά 1.200 που είναι ο ευρωπαϊκός μεσαίος όρος, όταν βλέπουμε αυτή τη στιγμή στις νομές πολιτείες Αμερικής, στην Αγγλία και σε άλλες θεωρητικά αναπτυγμένες χώρες, όπως λέει η κυβέρνηση, να έχουμε 100 ευρώ. Τι κοινό έχουν όλα αυτά τα σχήματα υγείας, ακριβώς είναι δομένα στη λογική κόστος ωφέλους, στη σταδιακή ιδιωτικοποίησή τους. Σε βάρος των εργαζόμενων. Όπως ακριβώς είδαμε και με το άνοιγμα του τουρισμού, που όλα αυτά τα πρωτόκολλα του ΕΔΙΚ καταστατικήθηκαν σε μία μέρα, την ίδια στιγμή που τα μέσα μαζικής μεταφοράς βαφτίζονται μέσα μαζικής μεταφοράς, γιατί έτσι είναι, λέει, και αυτό τι να κάνουμε, δεν γίνεται κάτι άλλο, αντί να επιταχθούν όλα τα ιδιωτικά μέσα μαζικής μεταφοράς, όπου όλοι οι εργαζόμενοι δεν τηρείται κανένα κοινωνικό πρωτόκολλο σε κανένα εργοστάσιο, σε κανένα ιδιωτικό χώρο, ούτε καν στα ίδια νοσοκομεία, με τεράστια νοσοκομεία να αποτελούν χώρους με τεράστιες οικονομικές και νοσοκομειακές διασποράς, ειδικά στα περιφερειακά νοσοκομεία, με πολύ μεγάλο κομμάτι στην ΕΚΤ, Καρδίνη, Νοσολόγια κλπ. Έχουν βγει εκτός δράσης λόγω της νοσοκομειακής διασποράς. Είναι επιτακτική ανάγκη, αδύνατη ανάγκη, έστω και αυτή τη στιγμή, να απαιτήσει το και το υπόλοιπο εργατικό κίνημα, μιας και η υγεία αποτελεί ζήτημα που αφορά όλο το λαό και το πατραϊκό, και όχι μόνο, αλλά και το ελληνικό λαό, να απαιτήσει μια τράμια στήριξη του δημοσίου συστήματος υγείας. Άμεση αύξηση του κρατικού προπολογισμού λοιπόν για την υγεία, απαιτούμε σαν υγειονομική, μόνιμες προσλήψεις προσωπικού ιατρονοσηλευτικού εξειδικευμένου, μάλιστα όσοι είναι στις λίστες να βοηθούν τώρα με την τήρηση μόνο των απαραίτητων προσόντων, εδώ και τώρα είναι χιλιάδες συναδελφοί μας που είναι αυτή τη στιγμή άνεργοι και θα μπορούσαν να είναι στην πρώτη μέρα της πανδημίας, μονιμοποίηση όλων των συμβασιών που στην υγεία, επίταξη των ιδιωτικών δομών υγείας στην περιοχή μας αλλά και πανελλαδικά, κατά τις κάτω νοσοκομείου Λιβύου και των υπόλοιπων θεραπευτηρίων, και βασικά τεστ επαναλαμβανόμενα σε όλο το προσωπικό. Αυτά είναι τα μέτρα που είναι επιτακτική ανάγκη τώρα, εδώ και τώρα, στην αυτή τη στιγμή. Κάθε ώρα που περνάει κοστίζει ζωές.